Καλησπέρα. Ταρτάρια, παλιός ελληνικός κόσμος, Ταρτάρια, παλιός ελληνικός κόσμος. Έχετε όρεξη και διάθεση να δείτε μία εκπομπή από την αρχή έως το τέλος. Πάντα. Χωρίς ενδιάμεσα skip και κλεψιές. Η οποία εκπομπή θα σας κάψει τα εγκεφαλικά κυκλώματα. Έχετε διάθεση να ακούσετε για μία ιστορία τόσο απαγορευμένη που δεν πρόκειται να την διδαχτούν ούτε τα παιδιά σας, ούτε τα δυσέγγονά σας, ούτε βασικά τα δυσέγγονά τους σε 100 και 200 χρόνια. Έχετε διάθεση να ακούσετε για ένα θέμα το οποίο είμαι σίγουρος ότι συχαίνονται και απεχθάνονται οι χριστιανοί Ορθόδοξοι της Ελλάδας, οι καθολικοί, αλλά και όλοι οι χριστιανοί κατ' επέκταση αυτού του κόσμου, καθώς έχουν κλέψει και καταλυστέψει και ρημάξει έναν ολόκληρο πολιτισμό ο οποίος υπήρχε πριν από αυτούς. Έναν ολόκληρο πολιτισμό ο οποίος χρησιμοποιούσε πολλές φορές αγγέλους για να απεικονίσει κάποια θέματα τα οποία σήμερα δεν υπάρχουν πουθενά. Έχετε όρεξη να μάθετε για έναν πολιτισμό τον οποίον τον κληρονομήσαμε και τον βρήκαμε και δεν τον δημιουργήσαμε εμείς οι ίδιοι οι άνθρωποι. Τότε έχετε έρθει στην κατάλληλη εκπομπή και αξίζει να κάνετε εγγραφή στη σημερινή εκπομπή, στο σημερινό κανάλι, την Θετική Ντοπαμίνη. Είμαι ο host λοιπόν της σημερινής εκπομπής, εύχομαι να είστε καλά. Ονομάζομαι Γιάννης Καραγιαννίδης, από τους πρώτους που μίλησα για την Ταρτάρια στην Ελλάδα και ο πρώτος επίσης που έχω δημιουργήσει τον όρο παλιός ελληνικός κόσμος. Και στην αρχή κάποιοι είχαν χαλαστεί. Θετικέ, μην το παίρνεις πολύ πάνω σου, την αυτά παλιός ελληνικός κόσμος. Ελληνικός κόσμος. Πώς ξεκίνησαν όλα αυτά με την Ταρτάρια? Ωέω, μείνε μαζί μου μέχρι το τέλος και θα το μάθεις 100%. Είμαι σίγουρος. Πώς πιστεύετε λοιπόν ότι ξεκίνησαν όλες αυτές οι θεωρίες για την Ταρτάρια? Θέλετε να μάθετε? Να βγάλουμε λοιπόν σήμερα για άλλη μια φορά τα άπλυτα στη φόρα. Οκ, θα τα βγάλουμε. Λαμπρινή, Λίτσα, Εύη, Σάβας, Μις Άνιμε, Ελευθερία, Αντώνης, Firefly Earth, η Ιλιάνα μας, ο Αντώνης ο Πρέμος, η Ευαγγελία Κόκκαλη, όλοι εσείς που έχετε συνδεθεί, καλησπέρα. Χρύσα, Χρήστος, Κοτοπάνος, Ευήθιος, Δημήτρης Σωτηρόπουλος, ο Διονύσης μου, ο Χατζησταμάτης, φυσικά ο Τάκης Παπαϊωάννου, ο οποίος σήμερα έκανε κάτι καταπληκτικό, έκανε τριπλή αναβάθμιση, μοιημένος των μυστηρίων, μετά έγινε υπότης του ναού και μετά έγινε κάτοχος του Ιερού Γκράλ, εντάξει, και έγινε μέλος στο κανάλι αυτό, προφανώς τιμώντας τον κόπο που έχω κάνει τα προηγούμενα χρόνια. Και εσείς φυσικά μπορείτε να γίνετε μέλη, αλλά πριν γίνετε μέλη, να σας πω ότι μέχρι την Δευτέρα, το είπα και προχθές, μέχρι την Δευτέρα όλες οι εκπομπές για την Ταρτάρια που είναι χειροβομβίδες είναι ανοιχτές και προσβάσιμες σε όλους. Οπότε προλαβαίνετε να τις παρακολουθήσετε όλες μία προς μία και να απορροφήσετε όσο το δυνατόν παραπάνω γνώσεις. Τώρα, βλέπετε που έχω βάλει πίσω μου μια φωτογραφία. Πολύ ωραία. Σαν Φρανσίσκο 1915. Σαν Φρανσίσκο 1915. Πρέπει να πω κάποια πράγματα πάρα πολλές φορές για να μπουν καλά, όχι μόνο στον δικό σας και στον δικό μου τον εγκέφαλο. Να το ξέρετε αυτό. Πολύ καλά. Και όσο μιλάμε πρέπει να τα θυμόμαστε. Φυσικά κάποια στιγμή θα βάλω αυτές οι εικόνες να αλλάζουν, εντάξει, για να μην βλέπουμε συνεχώς την ίδια εικόνα. Μισό λίγο να σας δείξω, όπως είχαμε πει τώρα αυτή την αλλαγή που έκανα, αλλά εγώ θέλω να μείνω λίγο στην εικόνα την προηγούμενη. Λοιπόν, αυτά όλα θα σας τα δείξω σε λιγάκι. Αυτή είναι εδώ πέρα. Μην βιάζεστε, θα σας τα δείξω όλα σε λιγάκι. Καθώς η εκπομπή είναι ζωντανή και δεν κάνουμε μοντάζ. Εμείς δεν κάνουμε μαϊμουνίκια, δεν κάνουμε πυθικισμούς. Ωραία. Τώρα, μπαίνουμε.
Ωραία, μπαίνουμε. Γεννήθηκα στην Ελλάδα, αλλά μεγάλωσα στα απομεινάρια της Ταρτάρια. Στην Langenstraße 29 στην Γερμανία. Λέγεται Langenstraße γιατί είναι μακρά οδός. Πραγματικά είναι μακρά οδός. Είναι τεράστια οδός. Εκεί λοιπόν, σε αυτήν την οδό, η περιοχή που την περιβάλλει και στην οποία ανήκει λέγεται Hagen-Weringhausen. Είναι η καρδιά της πρώτης Μητρόπολης του Χάγκεν, που σημαίνει ότι εκεί υπήρχε το παλιό κέντρο της Ταρτάρια. Τουλάχιστον στην πόλη μου, το Χάγκεν. Αυτό μετά επεκτάθηκε και προς την πόλη, η οποία πόλη έχει μόνο σπίτια που είναι σαν τουβλάκια. Σπίτια που είναι σαν τουβλάκια. Όσο πιο παλιό λοιπόν είναι το μέρος όπου μένεις, στο Χάγκεν, τόσο περιβάλλεσαι από ελληνορωμαϊκή τέχνη και θα σας το δείξω σε επόμενα βίντεο. Κάντε όσοι ενδιαφέρεστε, εγγραφή στο κανάλι και θα σας τα δείξω όλα. Στη Langenstraße λοιπόν, που είναι ένα μέρος της παλιάς Ταρτάρια, άποψή μου, έχει τόσα πανέμορφα κτίρια, έχει τόσο ωραία, όμορφα κτίρια, τόσες ωραίες οικοδομές, που είναι απίστευτο πώς κατασκευάστηκαν όλα αυτά σε μια απλή μικρή πόλη της Βεσφαλίας, για να καταλάβετε πόσο μας έχουν δουλέψει και κοροϊδέψει οι επικυρίαρχοι. Τώρα πάμε στο Σαν Φρανσίσκο και μεταφερόμαστε στο 1915. Γιατί πάρα πολλοί κόσμος αναρωτιέται και λέει πώς ξεκίνησαν όλα αυτά με την Ταρτάρια και τον παλιό ελληνικό κόσμο. Βλέπετε τη φωτογραφία, Ξεκίνησαν από κάποιους ερευνητές και, αν θέλετε το πιστεύετε, κάποιους πολύ σοβαρούς TikTokers. Πολύ σοβαρούς όμως TikTokers, τους οποίους και ακολουθώ μέχρι και σήμερα. Αυτοί λοιπόν οι TikTokers παρατήρησαν κάτι το απίστευτο, το οποίο είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Τι παρατήρησαν? Ότι σε βιβλία από τα λεγόμενα από τις λεγόμενες παγκόσμιες εκθέσεις που είχαν γίνει στο Σαν Λούις, στο Σικάγο, στο Σαν Φρανσίσκο, για το οποίο θα μιλήσουμε σήμερα ιδιαίτερα, παρατήρησαν λοιπόν ότι στα βιβλία που είχαν από εκείνη την παλιά εποχή, 1915, συμβαίνει κάτι απροσδιόριστο και απίστευτο. Και ποιο είναι αυτό? Ενώ οι διοργανωτές αυτών των Expo έχουν πει στον κόσμο ότι εμείς χτίσαμε αυτό που σας δείχνω τώρα στις οθόνες σας πίσω μου και πολλά άλλα που θα σας δείξω σε λιγάκι, εμείς χτίσαμε με γύψο, με πλαστελίνη, προσέξτε τι σας λέω, με λινάτσα, με κάναβη και με σχοινιά, όλα αυτά τα κτίρια που βλέπετε στις οθόνες σας και που θα δείξω σε λιγάκι. Και είναι πραγματικά απίστευτο ότι στέκονται μέχρι και σήμερα αυτά τα κτίρια σε πάρα πολλά σημεία σε όλο τον κόσμο και ειδικά στην Αμερική. Αλλά θα επιμείνω για το πώς ξεκίνησε όλη αυτή η ιστορία με την Ταρτάρια. Τι ήταν αυτό που έδωσε έναυσμα και σε μένα και σε άλλους ερευνητές, επαναλαμβάνω, να εικάσουμε ότι αυτά τα κτίρια που μας δείχνουν
στην Παγκόσμια Expo, στην Παγκόσμια Έκθεση του Σαν Φρανσίσκο του 1915, μας λένε ότι ήταν, επαναλαμβάνω, από προσωρινά υλικά. Προσέξτε λίγο τι λέω. Προσωρινά υλικά, ότι τα κτίρια κατασκευάστηκαν με τρόπο ώστε να είναι ετοιμόρροπα και να τα γκρεμίσουν, με λινάτσα, με κάναβη, με σκηνή και με γύψο. Ωραία μέχρι εδώ. Πολύ ωραία. Αυτά τουλάχιστον λένε οι αρχιτέκτονες εκείνης της εποχής. Και πριν προχωρήσω και σας πω κι άλλα, γιατί έχουμε να πούμε πάρα πολλά, ψηφίστε λίγο όσοι έχετε συνδεθεί τώρα και μέχρι το τέλος της εκπομπής θα σας έχω ανταμείψει 110% για την ψήφο σας. Πιστεύετε ότι έχει κάποια σχέση η Ταρτάρια με τους αρχαίους Έλληνες και τον ελληνικό πολιτισμό? 75% μέχρι στιγμής από 110 ψήφους απαντάει ναι. 3% λέει όχι και 23% λέει θα δω την εκπομπή του θετικού πρώτα. Ωραία, πολύ ωραία. Πάμε λοιπόν να δούμε τι συμβαίνει. Και εγώ θα σας αποδείξω ότι αυτός που έχει δίκαιο μέχρι να τελειώσει αυτή η εκπομπή είμαι εγώ. Και όχι αυτοί που λένε ότι κατασκευάστηκαν με λινάτσες, με γύψο και ούτω καθεξής. Έχω ατράνταχτα στοιχεία και πάρα πολλές αποδείξεις ότι αυτό που συνέβη είναι συγκλονιστικότατο και κρύβεται από πίσω μια παγκόσμια συνωμοσία συγκάλυψης της αληθινής ιστορίας και των Ελλήνων και του κόσμου. Και των Ελλήνων και του κόσμου. Έχει πολύ μεγάλη σημασία που σας το λέω αυτό. Και επειδή είμαι τόσο τρίχας, θα σας αναλύσω ολόκληρη την διεθνή έκθεση που είχε γίνει το 1915 στο Σαν Φρανσίσκο και όταν θα έχετε τελειώσει την εκπομπή θα καταλάβετε πόσα ψέματα μας έχουν πει. Λοιπόν, ας επαναλάβουμε για ακόμα μια φορά τον ισχυρισμό των επικυρίαρχων, οι οποίοι λένε ότι τα κτίρια αυτά που εμφανίστηκαν, και κάπου εδώ θα ξεκινήσω σιγά σιγά να σας δείχνω και άλλες εικόνες, όπως για παράδειγμα εδώ, παύση. Μας λένε λοιπόν ότι αυτός ο τρούλος, αυτά που βλέπετε τώρα στην οθόνη σας, οι αρχαίοι αμφορείς, οι κύονες, ο ναός, τα αγάλματα, οι διάφορες αψίδες, δείτε τι λεπτομέρεια έχουν. Ωραία, έχουν τα κολονάκια τα οποία οδηγούν στο βάθος, στο παλάτι των καλών τεχνών. Ωραία. Ξέρω ότι είναι για εγκεφαλικά όλα αυτά. Είτε λοιπόν το πιστεύετε είτε όχι, το κτίριο που σας δείχνω τώρα, που είναι ουσιαστικά ένα αντίγραφο ή αν θέλετε ένας αρχαίος ελληνικός ναός στο Σαν Φρανσίσκο, υποστηρίζουν οι Αμερικανοί ότι το φτιάξανε μέσα σε 2-3 χρόνια με γύψο, με λινάτσες, με κάναβη, με σκοινιά, με φτηνά υλικά, με μοναδικό σκοπό να το χρησιμοποιήσουν στην Expo. Και ποιο είναι το απίστευτο που αναιρεί μόνο του τα όσα μας λένε? Τα γκρεμίσανε όλα. Λίγα χρόνια μετά, βασικά,
Μόλις τελείωσε η Expo, τα κατεδάφισαν όλα. Δεν άφησαν όρθιο τίποτα από αυτήν την Expo. Πείτε μου λοιπόν εσείς, ειλικρινά, η εικόνα που βλέπετε τώρα μπροστά σας, με όλα αυτά τα επιβλητικά τα κτίρια, πιστεύετε ότι είναι ψεύτικα? Απαντήστε μου και στα σχόλια και μόλις τελειώσει η εκπομπή κάτω από το βίντεο. Αυτά που βλέπετε τώρα να απεικονίζονται, οι οβελίσκοι, ο Τρούλος, από κάτω το παλάτι των καλών τεχνών, οι Κύονες, τα Μάρμαρα, όλα αυτά. Δείτε τον κόσμο πόσο κοντός είναι και δείτε πόσο ψηλά είναι τα κτίρια, οι κατασκευές της Ταρτάρια. Έχετε λοιπόν ακόμα αμφιβολίες ότι αυτά δεν τα έχτισαν ποτέ οι σύγχρονοι καουμπόιδες γιούφτοι Αμερικάνοι, οι γιούφτοι οι Αμερικάνοι που δεν είχαν να φάνε και μπόρεσαν χωρίς να υπάρχουν καν σχολές αρχιτεκτονικής να χτίσουν τέτοια επιβλητικά αρχαία ελληνικά κτίρια? Φυσικά σε όλα αυτά η απάντηση είναι όχι και όχι και όχι και όχι και όχι. Σε όσα ρώτησα η απάντηση είναι όχι. Δεν υπάρχει περίπτωση αυτά που βλέπετε τώρα μπροστά σας να είναι fake. Δεν υπάρχει περίπτωση να μπορέσει κάποιος ποτέ να μας πείσει ότι όλα αυτά είναι ψεύτικα, με πλαστελίνη, με γόμα, έτσι. Προσέξτε τι μας λένε. Με φτηνιατζούρικα υλικά, με κάναβη, με σχοινί, με γύψο, και ότι τα αγάλματα δεν είναι αληθινά. Σε λιγάκι, καθώς η εκπομπή θα είναι τεράστια και πρέπει να την παρακολουθήσετε ολόκληρη, και όσοι με βλέπετε τώρα ζωντανά, κάντε υπομονή, και όσοι θα δείτε την εκπομπή σε δεύτερο χρόνο κόνσερβα, όπως λέμε, δείτε την ολόκληρη. Ξέρω ότι θα χρειαστεί πολύ κουράγιο και πολύ χρόνο, αλλά είναι η σημαντικότερη εκπομπή που έχει γίνει ποτέ για την ιστορία και για την προπαγάνδα της ιστορίας και πώς μας λένε ψέματα. Λοιπόν, τώρα πάμε να δούμε πόσοι επισκέφτηκαν αυτήν την Expo στο Σαν Φρανσίσκο. Έτσι, πάμε να δούμε τι λέει η επίσημη ιστορία και στη συνέχεια θα κάνω κάτι πραγματικά τρελό. Ξέρετε τι έκανα? Έκανα κάτι σήμερα πραγματικά τρελό. Μπήκα και διάβαζα τα σχόλια των Αμερικανών κάτω από τα βίντεο που μιλάνε για την Ταρτάρια. Σας πληροφορώ ότι αυτά που θα σας διαβάσω σε λίγο, που είναι σχόλια Αμερικανών σχολιαστών για την Διεθνή Έκθεση του Σαν Φρανσίσκο του 1915, θα σας τρελάνουν. Αυτά που θα ακούσετε να γράφουν οι ίδιοι οι Αμερικανοί, είναι τόσο συγκλονιστικά που ανατρέπουν το ίδιο το ψευτοοικοδόμημα που έχουν στήσει οι επικυρίαρχοι. Οι ίδιοι λοιπόν οι Αμερικάνοι, θα διαβάσω σχόλιά τους και θα δείτε τι επιχειρήματα χρησιμοποιούν και πόσο ωραία τα λένε και αποδεικνύουν ότι όντως αυτά τα κτίρια υπήρχαν. Πριν προχωρήσω, επειδή είστε μέσα 296 άτομα, να υπενθυμίσω να κοινοποιήσετε, να κάνετε like, να εγγραφείτε στο κανάλι, και τώρα θα σας αποκαλύψω την μεγαλύτερη απάτη που έχει γίνει ποτέ στην ανθρώπινη ιστορία. Είστε έτοιμοι? Δώστε βάση, ακούστε και κοινοποιήστε ελεύθερα όπου θέλετε. Δώστε βάση. Σήμερα έμαθα τελικά
όλη μα όλη την αλήθεια για το τι ακριβώς παίχτηκε. Όλη. Και τη μοιράζομαι μαζί σας. Γι' αυτό πρέπει και εσείς να μοιραστείτε και το κανάλι αυτό και το βίντεο αυτό με όσο το δυνατόν περισσότερο κόσμο. Γιατί αυτή η εκπομπή αφορά τους Έλληνες. Κυρίως εσάς. Λοιπόν, ακούστε λοιπόν τώρα την μία και μοναδική αλήθεια για την Ταρτάρια και τι ακριβώς έχει συμβεί. Και ποια είναι η αλήθεια με τις εκθέσεις, με τις Expo και τι ακριβώς παίχτηκε. Συγκρατηθείτε. Όντως οι Αμερικάνοι έχτισαν κάποια προσωρινά κτίρια. Θα κουφαθείτε, αλλά πιστέψτε με, αξίζει να μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος. Όντως οι Αμερικάνοι έχτισαν κάποια προσωρινά κτίρια, ευτελή. Και στο καπάκι τα γκρέμισαν και τα εσωπέδωσαν. Αυτή όμως ήταν η μισή αλήθεια. Η άλλη μισή αλήθεια είναι ότι δεν ήταν όλα τα κτίρια ευτελή και με γύψο και προσωρινά. Οι πούστιδες οι Αμερικάνοι, η παραγωγή, φρόντισαν στο βίντεο που κυκλοφόρησαν ήδη από εκείνη την εποχή να δείξουν μόνο τα ευτελή τα κτίρια από κοντά, και έχω αποδείξεις γι' αυτό. Έχω αποδείξεις, θα σας δείξω και φωτογραφίες και βίντεο. Οι φωτογράφοι λοιπόν και οι προπαγανδιστές που κάναν το μοντάζ εκείνης της εποχής έδειξαν μόνο τα ευτελή κτίσματα που έχτισαν οι Αμερικάνοι. Τα κτίρια που προϋπήρχαν και ήταν από τον παλαιότερο ελληνικό, ρωμαϊκό, ταρταριανό πολιτισμό, γιατί είναι το μόνο που μπορούμε να εικάσουμε ότι οι Έλληνες, οι Ρωμαίοι ή οι Ταρτάρια βρισκόταν εκεί, φρόντισαν να μην τα δείξουν και τα ισοπαίδωσαν. Γι' αυτόν τον λόγο έχτισαν κάποια προσωρινά και ευτελή οικοδομήματα δίπλα ακριβώς στα ήδη υπάρχοντα. Δείτε πόσο κουτοπώνηρη είναι. Τώρα, χρειάζεται να σας πω τα ονόματα και τα επώνυμα των ανθρώπων που έκαναν το μοντάζ, ότι λέγονταν Μέντελσον και ότι προφανώς και οι 2-3 άλλοι έχουν ονόματα που θυμίζουν, να είστε καλά, την γνωστή φυλή. Πολύ ωραία. Και κάπου εδώ ισοπεδώνονται τα πάντα, όλα τα ψέματα που έχουν πει στον κόσμο. Ότι δήθεν οι κολόνες και οι κύονες ήταν από λινάτσα, που βλέπετε τώρα στις οθόνες σας, ήταν δήθεν από λινάτσα, από κάναβη, από σκοινιά και από γύψο. Έλαντε όμως που έρχεται να τους ξεφτυλίσει κάτι που τους ξέφυγε. Το κτίριο που βλέπετε τώρα νομίζω στις οθόνες σας, των καλών τεχνών, το οποίο σε λιγάκι θα σας το δείξω, δεν το γκρέμισαν. Στέκεται ακόμα μέχρι και σήμερα, 119 χρόνια, 109 χρόνια μετά από την Διεθνή Έκθεση της Καλιφόρνια. Όλα λοιπόν τα κτίρια σε αυτήν την Expo, την έκθεση, τα γκρέμισαν, τα εσωπέδωσαν. Όλα. Εκτός από αυτό, το οποίο θα το δούμε σε λιγάκι. Στέκεται ακόμα όρθιο. Μετά από 109 χρόνια θα άντεχε απαράλλακτο στην ίδια θέση, χωρίς να πάθει τίποτα, ένα κτίριο το οποίο ήταν από γύψο, πλαστελίνη και λινάτσα? Τα αγάλματα. Για ποιο λόγο τα γκρέμισαν?
τα αγάλματα, ακόμα και αν υποθέσουμε ότι τα είχαν φτιάξει για να είναι προσωρινά, για ποιο λόγο τα γκρέμισαν και τα έκαναν κομμάτια εφόσον ήταν κόπος και δεν τα μετέφεραν? Μπορούσε να γίνει και αυτό. Μπορούσε να γίνει. Έγινε κάτι τέτοιο? Δεν έγινε κάτι τέτοιο. Τι λοιπόν συμπεραίνουμε από όλα αυτά? Ότι κοροϊδεύουν τον κόσμο, ότι μας δουλεύουν. Τώρα, ποια είναι η μεγαλύτερη απόδειξη ότι αυτό που λένε ότι χτίστηκαν όλα αυτά για να είναι προσωρινά κτίρια είναι ψέμα? Ποια πιστεύετε ότι είναι? Στο βίντεο που έχει κυκλοφορήσει και είναι από το 1915, σε κάποιο σημείο που είναι μια γόνδολα φαίνεται ότι υπάρχει τόση βλάστηση. Προσέξτε τι σας λέω και κοινοποιήστε. Υπάρχει τόση πολλή βλάστηση μπροστά από μια λίμνη, που αυτή η βλάστηση πρέπει να πήρε πολλά χρόνια για να αναπτυχθεί. Πώς είναι λοιπόν δυνατόν, εφόσον χτίστηκαν προσωρινά αυτά τα κτίρια, να υπάρχει τόση πλούσια βλάστηση, που σημαίνει ότι αυτά προϋπήρχαν εδώ και πάρα πολλά χρόνια, δεκαετίες ίσως και αιώνες, αριστουργήματα ενός αλλοτινού πολιτισμού, τα οποία οι βάρβαροι, οι νεοαφιχθέντες Αμερικανοί, μην αναγνωρίζοντας την αξία τους και φυσικά θέλοντας να κάνουν επίδειξη δύναμης, τα γκρέμισαν. Το πιο απίστευτο, ότι αυτή η Expo ονομάστηκε Expo, έκθεση της αθωότητας, και θα αναφερθούμε πάρα πολύ στο μέλλον σε αυτήν την έκθεση. Έξυπνοι άνθρωποι είσαστε, ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι εδώ κάτι βρωμάει, ότι εδώ κάτι παίζεται. Δεν μπορεί όλα αυτά να είναι ψέματα. Έπεσε κουκούλωμα, γιατί η φωτογραφία που βλέπετε τώρα στις οθόνες σας, πάνω από, ακριβώς από τους κύονες, αν μπορείτε να δείτε, υπάρχουν αγάλματα είτε τελαμόνων είτε αρχαίων Ελλήνων, ίσως του Άτλαντα, έτσι, τα οποία φαίνονται να σηκώνουν κάτι με τους ώμους τους. Εντάξει, είτε λοιπόν είναι τελαμόνες είτε είναι Άτλαντες. Είναι εντυπωσιακό. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, πόσους, γύρω στους 9. Και παραπέρα έχει κι άλλους κύονες πανύψηλους και πάνω στους κύονες έχει αγάλματα. Όπως και παραδίπλα έχει οβελίσκους, οι οποίοι φτάνουν τα 20 μέτρα, ίσως και παραπάνω. Άξιο απορίας, και κάτι το οποίο δεν μπορεί να απαντήσει κανένας σημερινός Αμερικανός, είναι το εξής ερώτημα. Πώς μπόρεσαν άραγε να φτιάξουν στο Σαν Φρανσίσκο τέτοια έργα μετά από μόλις λίγα χρόνια κιόλας, όταν πριν από 5-6 χρόνια, το 1906 κιόλας, αν μπορώ καλά να θυμηθώ, είχε καταστραφεί από σεισμό ολόκληρο σχεδόν το Σαν Φρανσίσκο. Ψέματα. Γιατί αν όντως είχε γίνει σεισμός το 1906 στο Σαν Φρανσίσκο, εγείρονται κάποια πολύ βασικά ερωτήματα. Πρώτο, γιατί δεν καταστράφηκε κανένα από τα κτίρια αυτά, τα λεγόμενα ελληνικά ή ταρταριανά? Γιατί δεν καταστράφηκε κανένα από τα κτίρια αυτά? Δεν μιλάει κανείς. Δεν έπρεπε κανονικά να καταστραφούν από το σεισμό? Ωραία.
Δεν συνέβη όμως κάτι τέτοιο. Πρώτη ερώτηση. Φωτιά, έτσι. Θα περιμένω μετά στα σχόλια. Αν και δεν νομίζω να μπορέσει κάποιος να το απαντήσει. Ούτε εγώ μπόρεσα. Σπάω το κεφάλι μου όλη μέρα. Δεύτερη ερώτηση. Αν έγινε σεισμός το 1906 και καταστράφηκε το Σαν Φρανσίσκο από το 1906 μέχρι το 2015, που είναι 9 χρόνια, μπόρεσαν οι Αμερικάνοι και έχτισαν όλα αυτά τα κτίρια, όταν οι Έλληνες χρειάστηκαν πάνω από μια 20 ετία και βάλε για να χτίσουν μόνο έναν Παρθενώνα. Μόνο έναν Παρθενώνα. Έναν Παρθενώνα. Didn't think so. Didn't think so. Άρα καταλαβαίνετε ότι το βίντεο που κυκλοφορεί με αυτήν την expo, με αυτήν την έκθεση, είναι η πρώτη απόπειρα προπαγάνδας των Αμερικανών. Είναι απίστευτο, θα μου πείτε. Η πρώτη απόπειρα προπαγάνδας των Αμερικανών να δείξουν ότι όλα αυτά τα φτιάξαν αυτοί. Τη στιγμή λοιπόν που ξέρουν ότι δεν έχουν φτιάξει τίποτα από όλα αυτά. Και για να γελάσετε και για να μου πείτε ότι θετικέ πάλι έχεις δίκιο, ακούστε και αυτό. Στο βίντεο φαίνεται ένα κοριτσάκι το οποίο είναι σαν αρχαία Ελληνίδα και χορεύει μπαλέτο και εμφανίζεται σαν φάντασμα μέσα από ένα δάσος. Προσέξτε λίγο τι σας λέω. Δεν υπάρχει δηλαδή ατόφιο στη σκηνή. Το εμφανίζει από το πουθενά το κοριτσάκι αυτό. Τι κάνει λοιπόν αυτός που κάνει το βίντεο? Μοντάζ. Το βίντεο το έχω. Αν θέλετε στο μέλλον κάντε εγγραφή. Θα σας το δείξω. Το κοριτσάκι που παίζει με μια κορδέλα κάτι κάνει, βγαίνει από το πουθενά σαν φάντασμα στη σκηνή. Και σε κάποια άλλη σκηνή φυσικά το δείχνει να πετάει στον ουρανό. Έχουν κάνει λοιπόν μοντάζ στο βίντεο αυτό. Και λέω τώρα, είναι δυνατόν να είχαν την ικανότητα να κάνουν μοντάζ από εκείνη την εποχή και να πειράζουν τα βίντεο? Ναι, έτσι φαίνεται. Είχαν αυτή την ικανότητα και γι' αυτό τη χρησιμοποίησαν για να κάνουν όλη αυτή τη βρώμικη ιστορία, για να αλλάξουν ολόκληρη την ιστορία. Και δεν είναι τυχαίο. Είναι τρομερό ότι στα βίντεο που κάνω για την Ταρτάρια, ο κόσμος, εσείς, ψηφίζετε πάνω από 99,2% like. Αυτό από μόνο του τα δείχνει όλα. Τελείωσε. Αυτό από μόνο του δείχνει ότι ο κόσμος προφανώς και συμμερίζεται τις ίδιες σκέψεις με μένα. Δεν μπορεί διαφορετικά να εξηγηθεί αυτό το πράγμα. Έτσι. Είναι τρομερό. Λοιπόν, τώρα προχωράμε. Έχουμε να πούμε σήμερα πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Σας υποσχέθηκα ότι θα μιλούσαμε για το τι ακριβώς συνέβη στην διεθνή έκθεση, στην Expo. Τι είναι αυτό που υποστηρίζουν οι Αμερικάνοι? Να δούμε λοιπόν, εμείς τώρα είπαμε τα δικά μας. Ακούστε λοιπόν τώρα και τις δικές τους τις παπάντζες, τι υποστηρίζουν, και στη συνέχεια θα δούμε τι λένε κάποιοι πολύ ξύπνοι σχολιαστές Αμερικανοί για όλο αυτό. Εγώ τώρα θα σας μεταφέρω στο 1915 νοητικά και θα σας βοηθήσω να σχηματίσετε στο μυαλό σας και την αλήθεια και το ψέμα που μας είπανε. Πάμε λοιπόν. Αυτή η έκθεση ξεκίνησε λέει το 15, 20 Φεβρουαρίου και ολοκληρώθηκε 4 Δεκεμβρίου το 15. Κράτησε δηλαδή κάπου κοντά στους 10 μήνες. Την επισκέφτηκαν λέει πάνω από 19 εκατομμύρια άτομα.
Η Διεθνής Έκθεση του Παναμά Ειρηνικού ήταν, λέει, μια παγκόσμια έκθεση η οποία έγινε στην Καλιφόρνια του Σαν Φραντσίσκο με σκοπό να γιορτάσει την ολοκλήρωση της γέφυρας του Παναμά και ταυτόχρονα να δείξει ότι μπόρεσε να ανακάμψει από τον σεισμό που έγινε το 1906. Η έκθεση, λέει, κατασκευάστηκε σε 636 στρέμματα μεταξύ Πρεζίδιο και Fort Mason, που τώρα είναι γνωστή ως Marina District. Το επίκεντρο ήταν, λέει, ο πύργος των κοσμημάτων και θέλω να δώσετε ιδιαίτερη προσοχή στα κτίσματα. Είναι αυτό που βλέπετε τώρα στις οθόνες σας. Θα παίζουν διάφορες φωτογραφίες. Ωραία. Και θα σας βοηθήσω να σχηματίζετε την εικόνα στο μυαλό σας. Αυτός ο πύργος των κοσμημάτων υψώθηκε, προσέξτε, στα 133 επιβλητικά μέτρα και μετά τον γκρέμισαν. 133 μέτρα. Ποιος θα έχτιζε κάτι τόσο επιβλητικό όπως τον πύργο των κοσμημάτων? 133 μέτρα, θα το κάλυπτε με 100.000 κομμένα μικρά κομματάκια από γυάλινα Nova Gems και τα χρωματιστά, λέει, πετράδια 3/4 ιντσών έως 2 ιντσών άστραφταν στο φως του ήλιου όλη την ημέρα και φωτίζονταν από πάνω από 50 ισχυρούς ηλεκτρικούς προβολείς τη νύχτα. Και φαντάζεστε φυσικά τι φαντασμαγορικό θέαμα μπορεί να δημιουργούσανε. Τρομερό. Και έρχονται λοιπόν και μας λένε ότι αυτό στη συνέχεια το γκρέμισαν. Καταλαβαίνετε για ποιο λόγο πρέπει οπωσδήποτε αυτή την εκπομπή σήμερα να την κοινοποιήσουμε? Γιατί δείτε και αυτή τη φωτογραφία. Αποδεικνύουμε μέσω του ψέματος των Αμερικανών ότι κατά 99% στην Αμερικανική Ήπειρο δεν ξεφύτρωσε αυτό πουθενά, αλλά είχε προχωρήσει σε τρομερό επίπεδο πολιτισμού και τεχνολογίας ένας άλλος πολιτισμός βασισμένος στην ελληνική τέχνη. Πολλοί απορούν μάλιστα για ποιο λόγο να μπαινε κάποιος στον κόπο, άλλο ένα επιχείρημα μεγάλο, να επενδύσει με χαλκό τα κτίρια που βλέπουμε σε διάφορες φωτογραφίες και στη συνέχεια να τα καταστρέψει. Αυτός ο χαλκός ξέρουμε καθόλου πόσο δυσέβρετος ήταν? Ο χρυσός, με τον οποίο επίσης έχουν επιχρυσωθεί πολλά εκθέματα και πολλά αγάλματα, και αυτός ήταν για πέταμα. Γι' αυτό σας λέω ότι όλο αυτό είναι ένα καλωστημένο ψέμα. Αλλά συνεχίζουμε. Είχαμε μείνει λοιπόν στον πύργο των κοσμημάτων. 100.000 κομματάκια από γυάλινα Nova Gems. 100.000 κομματάκια που άστραφταν τη νύχτα καθώς έπεφταν πάνω τους οι προβολείς. 133 μέτρα ύψος και τον κατεδάφισαν. Θέλουν λοιπόν να μας πείσουν ότι μπορούσε κάποιος να φτιάξει έναν πύργο κοσμημάτων, έτσι που ονομάστηκε, 133 μέτρα ύψος και να αποτελείται από γύψο και να στέκεται όρθιο. Για δοκιμάστε το σήμερα εσείς. Δοκιμάστε το για να καταλάβετε ότι η κοροϊδία πάει σύννεφο. Λοιπόν, συνεχίζω.
Νότια λοιπόν του πύργου των κοσμημάτων, το συντριβάνι της ενέργειας, έτσι λεγόταν, έρεε στο κέντρο των νοτίων κήπων, πλαισιωμένο από το παλάτι της οπωροκυπευτικής, το οποίο λεγόταν Palace of Horticulture στα δυτικά και την αίθουσα φεστιβάλ στα ανατολικά. Αν δεν απατώμε, αυτό το παλάτι της οπωροκυπευτικής ή το παλάτι των καλών τεχνών στέκεται μέχρι σήμερα ακόμα όρθιο, και εδώ βλέπετε μία πάρα πολύ ωραία απεικόνιση της Αθηνάς και της κουκουβάγιας της, έτσι, και γράφει In God we trust, στον Θεό που πιστεύουμε, και έχει την Αθηνά. Τι φάση, έχει την Αθηνά. Εντάξει, και δίπλα φυσικά E pluribus unum. Εντάξει, τα λατινικά. Ασχολίαστα αυτά, θα το κάνουμε για άλλες εκπομπές. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Θα χαρώ πάρα πολύ αν πολλοί κόσμος από το κανάλι αυτό δει την εκπομπή και την κοινοποιήσει. Είναι ίσως για μένα η σημαντικότερη ιστορική εκπομπή που έχει γίνει ποτέ. Ποτέ. Πρόκειται για μεγάλο αφήγημα. Για μεγάλο ψέμα. Πολύ μεγάλο ψέμα. Έλεγα λοιπόν πριν ότι ένα από τα κτίρια αυτά, ή των καλών τεχνών ή της οπωροκυπευτικής, στέκεται μέχρι σήμερα ακόμα όρθιο. Προσέξτε αυτό. Δεν έχει πέσει εδώ και 109 χρόνια. Δεν ήταν λοιπόν προσωρινά κτίρια, κύριοι μου, ψεύτες Αμερικανοί. Προϋπήρχαν. Εσείς απλά πήγατε, χτίσατε κάποια προσωρινά ευτελή κτίρια δίπλα στα ήδη υπάρχοντα αρχαία ελληνικά, και είναι η φωτογραφία που βγαίνει τώρα στις οθόνες σας. Αυτή είναι. Βλέπετε ότι το συγκεκριμένο δεν έχει πέσει ακόμα. Να ανέβω λίγο πάνω, να κάνουμε ένα stop λίγο εδώ, γιατί αυτό χρήζει ιδιαίτερης έτσι κουβέντας. Για δείτε λίγο το κτίριο αυτό. Μπροστά από αυτό το κτίριο, μέχρι το βάθος, εκτινόταν η παλιά η έκθεση. Έλατε λοιπόν τώρα να δούμε τι έχουν κάνει εδώ πέρα και τι μας λένε. Για κοινοποιήστε λίγο. Για κοινοποιήστε να δει ο κόσμος την αλήθεια. Στέκεται μέχρι σήμερα ακόμα όρθιο. Κάτσε λίγο ρε Μπινέ. Εσύ και Μπινέ και Μπιντέ. Μισό λίγο να πιω λίγο νερό, αν επιτρέπετε. Πόσο μ' αρέσει να το κάνω αυτό. Μπινέ και Μπιντέ. Μου λες ότι κατασκεύασες την Expo του Σαν Φρανσίσκο το 15, έτσι, για προσωρινή χρήση. Επίσης μου λες ότι δεν την κρέμισες όλοι, αλλά αυτό το άφησες. Αυτό που έμεινε σήμερα, αν το ελέγξει ένας αρχαιολόγος ή ένας ιστορικός, θα βρει, πιστεύετε, γύψο? Θα βρει ότι οι κολόνες αυτοί και οι κύονες ότι αποτελούνται από λινάτσα? Θα βρει ότι αποτελούνται από πλαστελίνη? Γιατί δεν πηγαίνουν εκεί με ένα σφυρί να κόψουν ένα πολύ μικρό μέρος και να το στείλουν για εξέταση σε ένα εργαστήριο? Να μας πούνε από τι υλικό είναι φτιαγμένο αυτό. Δεν χρειάζεται. Ήδη έχουν βανδαλίσει αρκετά. Δεν χρειάζεται. Η απάντηση είναι προφανέστατη. Πρόκειται για κατασκευή η οποία, αγαπητέ μου συνέλληνα και αγαπητή μου συνελληνίδα, προϋπήρχαν πριν φτάσουν οι Μαμελούκοι, οι Ευρωπαίοι στην Αμερική και αρχίσουν να την καταστρέφουν. Αυτή είναι η απάντηση. Απλά μαζί με τα όσα υπήρχαν πρόσθεσαν κάποιες δικές τους
ευτελείς κατασκευές και είπαν θα τα γκρεμίσουμε όλα. Και σε λίγο, μείνετε μαζί μου μέχρι τέλος, θα σας πω και τι απίστευτο δήλωσε πήγα να πω ο αρχιτέκτονας. Συγχώρεσε με Θεέ μου. Ο αρχιδοτέκτονας. Γιατί έκανε μια τόσο προκλητική δήλωση. Ο αρχιδοτέκτονας. Τόσο προκλητική δήλωση που νομίζω ότι έχει σημασία να μείνετε μαζί μου μέχρι να φτάσουμε σε εκείνο το σημείο. Προχωράω όμως εγώ. Πάμε να δούμε. Νότια λοιπόν του πύργου, το συντριβάνι της ενέργειας έρεε στο κέντρο των νοτίων κήπων, πλαισιωμένο από το παλάτι της οπωροκυπευτικής στα δυτικά και την αίθουσα του φεστιβάλ στα ανατολικά. Η αψίδα δε του πύργου χρησιμεύε ως πύλη προς την αυλή του σύμπαντος. Δείτε λίγο, ακούστε λίγο. Πύργος, συντριβάνι ενέργειας, παλάτι οπωροκυπευτικής, αυλή του σύμπαντος, αυλή των 4 εποχών. Όλα αυτά τι σημαίνουν, Ελλάδα? Η αψίδα του πύργου, δώστε βάση στην ορολογία. Χρησιμεύε λέει ως πύλη προς την αυλή του σύμπαντος που οδηγούσε στην αυλή των 4 εποχών δυτικά και στην αυλή της αυθονίας στα ανατολικά. Αυτά τα μέρη αποτέλεσαν τον κύριο εκθεσιακό χώρο για την Έξπο, έκθεση η οποία περιλάμβανε λέει τα ανάκτορα των προϊόντων διατροφής, της γεωργίας, των φιλελεύθερων καλών τεχνών και της εκπαίδευσης και της κοινωνικής οικονομίας και γύρω από το ανάκτορο λέει των 4 εποχών και τα ανάκτορα μεταφορών, ορυχείων και μεταλλουργίας, ποικίλων βιομηχανιών και κατασκευαστών που περιβάλλουν την αυλή της αυθονίας. Άντε γεια! Τι βλέπουμε εδώ? Τι διαβάζω τώρα εδώ? Όλα αυτά τι είναι? Τι είναι όλα αυτά? Τι συντριβάνια ενέργειας, πύργος κοσμημάτων, αίθουσα φεστιβάλ, αυλή σύμπαντος, αυλή 4 εποχών, αυλή αυθονίας, ανάκτορα μεταφορών, ορυχείων, μεταλλουργίας, βιομηχανίας, κατασκευών. Όλα αυτά είναι αρχαία ελληνική τέχνη την οποία είχαν εξελίξει οι άνθρωποι που πήγαν εκεί. Και τα μνάκια οι Αμερικανοί βρήκαν έτοιμα τα κτίρια ή Σόλιγγεν τους κατοίκους, Σόλιγγεν τους καθάρισαν και τα οικειοποιήθηκαν. Γι' αυτό και έγινε τόσο μεγάλη σφαγή να προλάβουν να πάνε να πιάσει ο καθένας από ένα, προσέξτε, έτοιμο κτίριο. Ποιος θα έπαιρνε πρώτος το έτοιμο κτίριο? Συνεχίζουμε. Το συγκρότημα του κεντρικού δικαστηρίου λέει δεσμεύτηκε στα ανατολικά, ακούστε πάλι, από το παλάτι μηχανολογίας, το μεγαλύτερο από όλες τις αίθουσες που χτίστηκαν για την έκθεση, πραγματικά τεράστιο, πολύ ψηλό, και στα δυτικά από το παλάτι των καλών τεχνών, το οποίο, τι σας έλεγα πριν, είναι αυτό που απεικονίζεται τώρα μπροστά σας. Το παλάτι των καλών τεχνών, το οποίο σώζεται επί τόπου μέχρι και σήμερα, και μας είχαν πει ότι αυτό το παλάτι καλών τεχνών, όπως και τα υπόλοιπα, χτίστηκε με γύψο, λινάτσα, σκοινιά κάναβης και αλίμονο πλαστελίνη. Το βλέπετε? Δεν μπορεί λοιπόν το κτίριο αυτό να άντεξε, αγαπητοί μου μαλακοαμερικάνοι, 109 χρόνια βροχής, φωτιάς και σεισμών και πυρκαγιών που έχουν γίνει τόσες φορές στην Καλιφόρνια και στο Σαν Φρανσίσκο. No. Σίγουρα κάτι άλλο παίχτηκε. Από αυτό που μας λένε. Δείτε εδώ λίγο τη φωτογραφία αυτήν. Να πάω λίγο εγώ δεξιά. Να πάω.
Να τη βλέπετε πιο ωραία. Το καλό με αυτές τις εκπομπές που κάνω όταν είμαι στον υπολογιστή είναι ότι μπορώ να σας δείξω όσες φωτογραφίες θέλω. Έτσι. Μου γράφει η Λιάννα ότι τα υλικά αυτά, λινάτσα, γύψος, πυλός, είναι για μικρές κατασκευές. Τα κτίρια αυτά, τα οποία βλέπετε τώρα μπροστά σας, τα οποία έχουν αυτήν την απίστευτη αρχιτεκτονική, θυμίζουν σε κάτι Αμερική? Ξέρω ήδη την απάντησή σας. Όχι. Προσέξτε κάτι πραγματικά απίστευτο. Προσέξτε κάτι πραγματικά απίστευτο. Παρατηρήστε τις δύο μεγάλες αντιθέσεις που υπάρχουν τώρα μπροστά σας. Και πείτε μου ότι ο θετικός είναι τρελός. Πείτε μου ότι ο θετικός είναι τρελός. Τι βλέπετε? Βλέπουμε στην έγχρωμη και αριστερή μεριά της οθόνης τα κτίρια που οικειοποιήθηκαν οι παπάρες και στη συνέχεια τα γκρέμισαν και τα ισοπαίδωσαν. Απίστευτο. Και βλέπουμε δεξιά τον γνήσιο αμερικανικό πολιτισμό, όπως ακριβώς είναι αυτό εδώ. Μαλάκα Αμερικάνε, αρχίδι, αυτό μπορούσες να κατασκευάσεις. Μην κοιτάζεις σήμερα που κατασκευάζεις με γυαλί, μην κοιτάζεις σήμερα που κατασκευάζεις με τσιμέντο και έγινες μάγκας. Αυτός ήσουνα. Αυτός ήσουνα. Αμερικάνε. Αμερικάνε. Εγώ δεν λέω ότι εγώ είμαι κάτι καλύτερο σήμερα. Έτσι. Ούτε μασόνος είμαι, ούτε τέκτονας είμαι, ούτε μέγας διδάσκαλος του ναού είμαι, ούτε μπορώ να πω ή να εικάσω, να υποθέσω ότι μπορώ να χτίσω όπως είχαν χτίσει. Δείτε πάλι λίγο. Αυτή εδώ. Αλλά δείτε την τεράστια αντίθεση ανάμεσα στην έκταση, και δείτε λίγο και την έκταση, πόσο τεράστια είναι, τι πολιτισμό είχαν δημιουργήσει αυτοί οι άνθρωποι, πόσο όμορφο πρέπει να ήταν και αρμονικό, πόσο αναπτυγμένοι ήταν αυτοί οι άνθρωποι που κατοικούσαν εκεί στην Ταρτάρια. Όποιοι και να ήταν αυτοί, Έλληνες, Ρωμαίοι, Ταρταριανοί, αρχαίοι Ευρωπαίοι, δεν ξέρουμε ποιοι μπορεί να ήταν. Εγώ εικάζω με το φτωχό μου το μυαλό ότι αυτή η αρχιτεκτονική παραπέμπει πάρα πολύ σε διονυσιακούς τεχνίτες της Ιωνίας. Ναι. Τέλος. Θα μείνω εδώ μέχρι το πρωί να δείχνω αυτά τα κτίρια. Δεν υπάρχει. Δείτε τη φωτογραφία δεξιά, το ασπρόμαυρο το κομμάτι της, και δείτε τα επιβλητικότατα κτίρια αριστερά. Δεν μπορεί να είναι σύγχρονα. Δεν μπορεί να είναι σύγχρονα. Δεν μπορεί να χτίστηκαν την ίδια εποχή. Δεν γίνεται να χτίστηκαν την ίδια εποχή. Δεν γίνεται. Είναι να χτυπιέσαι, να παίρνεις το κεφάλι σου και να το χτυπάς στο τουβάρι. Γιατί είπαμε ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν κατασκεύαζαν τέτοια εκείνη την εποχή, κατασκεύαζαν τέτοια. Παράγγες. Come on, man. Just chill and relax. Come on. Can't you see it? This is it.
Αυτά μπορούσαν να φτιάξουν τότε. Δεν μπορώ να τα βλέπω, τα βγάζω. Εντάξει. Αυτά μπορούσαν να κατασκευάσουν. Για να συνεχίσουμε όμως. Έχουμε κι άλλα να πούμε. Λοιπόν, αφήνω αυτήν την όμορφη φωτογραφία να υπάρχει. Λοιπόν, λίγο δύσκολο να επέζησε το παλάτι των καλών τεχνών 109 χρόνια. Δεν λέτε? Λίγο δύσκολο να επέζησε με γύψο, με πυλό και με λινάτσα. Λίγο δύσκολο γιατί δεν θέλαν να δούνε οι άνθρωποι τα αγάλματα, να πάνε από κοντά να τα πιάσουν. Τα γκρέμισαν γιατί δεν θέλανε ο κόσμος να μπορεί να πάει στο μέλλον να τα επισκεφτεί. Δεν θέλανε να πάνε εκεί και να τα ερευνήσουν, να ψάξουν. Μήπως και βρούμε κι άλλα στοιχεία. Μήπως βρίσκαμε κι άλλα. Είστε έτοιμοι να ακούσετε την πιο μαλακισμένη δήλωση που έχει γίνει ποτέ από αρχιδοτέκτονα της Αμερικής? Ακούστε τι είπε. Σκοπεύανε, λέει, όλα αυτά που βλέπετε τώρα μπροστά σας να τα τεμαχίσουν και να τα συντρίψουν και να τα καταστρέψουν. Και πού τα πήγατε, ρε κολόπεδα? Μετά που τα καταστρέψατε, πού τα πήγατε? Τόσο χαλκό, τόσο χρυσό, τόσο μάρμαρο! Πού τα πήγατε τόσο χαλκό, τόσο χρυσό, τόσο μάρμαρο, τόση πέτρα? Γιουφτλάρ, πού τα πήγατε? Δεν τραπήκανε όλα αυτά να τα ισοπεδώσουνε? Λοιπόν, σκοπεύαν να τα τεμαχίσουν στο κλείσιμο της έκθεσης. Oh my gosh, θα το πω. Επειδή ο αρχιδοτέκτονας έλεγε και πίστευε ότι κάθε μεγάλη πόλη, what the fuck, τι σημαίνει αυτό, χρειαζόταν ερείπια. Γι' αυτό και το μοναδικό επί του παρόντος 2024 προς 2025 μοναδικό σωζόμενο κτίριο στους χώρους της έκθεσης είναι το παλάτι των καλών τεχνών. Επειδή ο μαλάκας, ο αρχιτέκτονας και η παρέα του των επικυρίαρχων που κατέκτησαν τους κατοίκους που μέναν εκεί, δήλωσε ότι κάθε πόλη, κάθε μεγάλη πόλη χρειαζόταν ερείπια. Τι σας λέει αυτό το πράγμα? Δεν είναι ηρωνία? Δεν σας θυμίζει για άλλη μια φορά την ηρωνία που πουλούσαν οι Ρωμαίοι με το Ιεσούς, που σημαίνει σε γουρούνι στους Εβραίους? Δεν σας θυμίζει για άλλη μια φορά ότι μας κοροδεύουνε για άλλη μια φορά, Θεέ μου, στα μούτρα μας μέσα, ότι κάτι δεν πάει καθόλου καλά με την ιστορία? Γι' αυτό και επιμένω ότι αυτό το βίντεο πρέπει αύριο να έχει γίνει viral, να το δούνε όλοι οι Έλληνες. Να μην βαρεθείτε να το κοινοποιήσετε. Να το κοινοποιήσετε. Εδώ βγάζω μέχρι και τη φάτσα μου από το βίντεο για να δείτε το subscribe και το καμπανάκι και την κοινοποίηση. Κάντε το κοινοποίηση. Δεν μπορεί ο κόσμος να συνεχίσει να ζει σε ένα ψέμα. Και ο λόγος για τον οποίο επιμένω σε αυτό, ξέρετε ποιος είναι? Ετοιμάζουν το επόμενο ρεσέτ. Δεν προλάβαμε καν. Είναι τρομερό ότι πάνω που προλάβαμε να βγάλουμε βίντεο για την Ταρτάρια και να μάθουμε τι έγινε τέλη του 1900, ξεκίνησε το επόμενο ρεσέτ. Και το βλέπετε. Το βλέπετε ότι εφαρμόζεται ήδη. Με τη Ρωσία, με τη Συρία, με την Ιεμένη, με την Παλαιστίνη, με το Ιράκ, με το Αφγανιστάν, με την Ουκρανία, με τη Ρωσία. Το βλέπετε. Το βλέπετε ότι το κάνουνε. Παντού. Ωραία. Γι' αυτό τουλάχιστον όσους προλάβουμε να τους αφυπνίσουμε, ας τους αφυπνίσουμε. Με μια κοινοποίηση. Λοιπόν, τώρα. Πάμε στα ωραία. Πόση ώρα κάνουμε την εκπομπή?
Μία ώρα μπήκαμε. Λες και το είχα υπολογισμένο. Δεν το είχα υπολογίσει. Λοιπόν, μπήκαμε στη μία ώρα. Θα μπορούσα να την κόψω την εκπομπή. Δεν την κόβω. Δεν την κόβω. Είναι τόσο ωραία, δεν την κόβω. Θα μπορούσα να την κάνω δηλαδή διπλή και να την βάλω και άλλη φορά την επόμενη. Αλλά πάμε λίγο να δούμε τα τσακαλάκια οι Αμερικάνοι τι σχόλια γράφουν κάτω από τα βίντεο με αυτές τις Expo. Είσαστε έτοιμοι? Οι Αμερικάνοι τελικά δεν είναι τόσο χατσί όσο τους νομίζουν μερικοί. Πάμε λίγο να δούμε τι γράφει για την ταινία San Francisco Expo, World Fair 1915. Ωραία. Πάμε λίγο να δούμε τι γράφουν οι Αμερικάνοι και θα πάθετε σοκ. Ξεκινάμε. Λέει λοιπόν, για να καταλάβετε, συγγνώμη, να το πω. Να πω κάτι καταρχάς. Disclaimer. Δεν είμαι ο μόνος, ήμουν ο πρώτος Έλληνας. Δεν είμαι πλέον ο μόνος Έλληνας. Υπάρχουν τουλάχιστον άλλοι 2-3 Έλληνες YouTubers καλοί, δυνατοί, που ακολούθησαν τα βήματά μου και έκαναν βίντεο για την Ταρτάρια. Ένα αυτό. Και δεύτερον, δεν είμαι ο μόνος, γιατί υπάρχουν και πάρα πολλοί Αμερικανοί οι οποίοι συμμερίζονται τις απόψεις μου. Πάμε λίγο να δούμε. Τι λέει ο Gerald Boyd 2441 για την προπαγάνδα του San Francisco 1915 World Fair. Ακούστε. Το απολαμβάνω αυτό. Αυτή, λέει, ήταν μία από τις πρώτες ταινίες προπαγάνδας που γυρίστηκαν. Μία άλλη ήταν η κάμερα στο τραμ που ανέβαινε στην Market Street μόλις λίγες μέρες πριν τον σεισμό. Και αναρωτιέται τέτοια πράγματα με μένα. Πώς θα μπορούσε, τώρα αυτά τα λένε Αμερικανοί που ζουν εκεί, πώς θα μπορούσε, λέει, να ανοικοδομηθεί ολόκληρη η πόλη μετά τον σεισμό και την πυρκαγιά του 1906, μέσα σε 9 χρόνια, σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα 9 ετών, και πρέπει να πιστεύουμε ότι οι υπέροχες κατασκευές στο χώρο της έκθεσης ήταν απλά προσωρινές. Όχι φυσικά. Ακριβώς όπως στο Παρίσι, το Σαντ Λούις, το Σικάγο, μου φαίνεται ότι ήταν μέρος της τελευταίας επαναφοράς, last reset, και της διαγραφής της τεχνολογίας και της ιστορίας της αυτοκρατορίας της Ταρτάρια. Αυτά από τον φίλο τον Gerald Boyd. Πάμε να δούμε τι λέει ο Fox Mulder 7616. Απλώς κατέλαβαν ότι υπήρχε ήδη εκεί και σκότωσαν τους ανθρώπους και έκαψαν και γκρέμισαν τα λείψανα του πολιτισμού αυτού. Fox Mulder. Πάμε να δούμε τι λέει ο Slim Vikings 5059. Λέει, και εδώ είναι που είναι όλο, μα όλο το ψωμί. Ακούστε τι λέει. Εάν το μελετούσαμε το θέμα πραγματικά και σωστά, θα μπορούσαμε πολύ εύκολα να διαφοροποιήσουμε ποιες είναι οι προσωρινές κατασκευές από γύψο που φτιάξαν οι Αμερικανοί και ποια ήταν τα προϋπάρχοντα μόνιμα κτίρια. Κοιτάξτε λίγο το τεράστιο μέγεθος πολλών από αυτά τα κτίρια της παγκόσμιας έκθεσης. Ήταν φτηνές, προσωρινές και γύψινες κατασκευές. Σας προκαλώ, πείτε μου εσείς αυτό που βλέπετε τώρα μπροστά σας. Μπορεί με την πηγή The Fountain και τα αγάλματα στολισμένο πάνω πανέμορφα, πίσω ακριβώς βλέπετε το άγαλμα, πίσω ακριβώς από το άγαλμα οι κύονες. Μπορεί λοιπόν όλα αυτά, αριστερά πάνω ο τρούλος. Τι σας είχα πει, ότι την Αγία Σοφιά
δεν την έχτισαν οι χριστιανοί? Καλημέρα χριστιανέ. Καλημέρα. Ξύπνησες, έχτισες Αγία Σοφιά. Τέτοια κτίρια μόνο η Ταρτάρια μπορούσε να φτιάξει και τα οικειοποιήθηκες εσύ. Και πήγες απλά μέσα και το ζωγράφισες. Με την ίδια λογική που σήμερα μπορούν να πούνε οι Τούρκοι, επειδή βάλαμε μέσα 10 φράσεις από το Κοράνι, ότι το χτίσαμε εμείς. Φυσικά και δεν έχτισες εσύ ποτέ τίποτα, Τούρκο. Εντάξει, πάμε λίγο πάλι στην προηγούμενη εικόνα γιατί μου αρέσει πολύ. Εδώ. Δεν θυμίζει ο Τρούλος λίγο την Αγία Σοφιά? Απλά, και δίπλα ακριβώς τα αγάλματα που είναι αγγελάκια με φτερά. Από πού πήραν οι χριστιανοί αυτές τις ιδέες? Κάτσε λίγο να το βάλω εδώ κάτω. Κοιτάξτε λίγο αριστερά πάνω τους αγγέλους. Είχαν πάει εκεί οι χριστιανοί, είχαν πάει εκεί. Οι άγγελοι με τις τρομπέτες που είναι στην πηγή, στο συντριβάνι, στο συντριβάνι, και αυτοί οι χριστιανοί είναι, μας σχέδισε, λέω εγώ, ρε Καραμήτρο. Χώνω έτσι, χώνω πόνο. Είναι λογικό να χώνεις πόνο όταν ξέρεις ότι σε αυτή την περίπτωση είναι τι κάνει η νιάνια στα κεραμίδια, έτσι. Γιατί εδώ, όπως γράφει και μια φίλη, η Μαρία, είναι σαν τη νίκη ακριβώς της Σαμοθράκης. Δεν έχουν καμία σχέση αυτά. Δεν έχουν καμία σχέση όλα αυτά. Ούτε χριστιανοί, ούτε καθολικοί, ούτε οι Ορθόδοξοι, ούτε κανένας. Τα κτίρια αυτά όλα προϋπήρχαν. Όλα. Όλα. Επιμένω. Όλα. Είμαι ικανός να βγω αύριο 10 λεπτά και να λέω όλα τα κτίρια στον κόσμο είναι κλεμμένα. Και η Αγία Σοφιά και το Βατικανό και η Καθεδρική Ναή και η Γοτθική Ναή. Όλα. Γιατί δεν χτίζει σήμερα κανένας ούτε ένα Βατικανό? Χτίσε ρε πούστη ένα Βατικανό. Μισό Βατικανό. 10 κολόνες. 10 καθεδρικούς ναούς. Έναν καθεδρικό ναό. Έναν Παρθενώνα. Μία Αγία Σοφιά. Έναν Γοτθικό ναό. Ούτε μισό. Ούτε μισό ναό δεν μπορούν να χτίσουν σήμερα οι Καραμήτροι. Ούτε μισό. Αλλά βγαίνουν και κοκορεύονται ότι είναι δικά τους. Ο αφάγε. Άσκατε που λένε και οι Γερμανοί. Τίποτα δεν είναι δικό σου. Λοιπόν, όλα τα βρήκες έτοιμα και όλα τα επίκησες. Αυτό που λένε founded. Τα έχουν βρει. Εντάξει, founded. Τα έχουν βρει. Δεν τα έχουν φτιάξει. Ούτε constructed, ούτε created. Εντάξει. Λοιπόν. Τώρα, να συνεχίσω με το σχόλιο του Slim Vikings. Θα μπορούσαν, λέει, να στεγάσουν αυτές τις πολύτιμες εφευρέσεις του κόσμου κάτω από αυτές τις γιγάντιες προσωρινές κατασκευές χτισμένες σε ασταθή αμμώδη εδάφη και να καλέσουν τους πιο εξέχοντες ανθρώπους του κόσμου. Αυτά όλα που βλέπουμε στα βίντεο και στις φωτογραφίες, τα κανάλια, οι λίμνες, τα συντριβάνια, οι υδάτινες οδοί, τα υδραυλικά έργα, όλη η καλωδίωση για το ηλεκτρικό ρεύμα, όλα αυτά που γίναν σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα, το Buffalo World's Fair που είχε, λέει, περισσότερα φώτα μέχρι και από τη Νέα Υόρκη. Ρε μαλάκες, με βλέπετε για ποιο λόγο χτυπιέμαι? Γάμο την τρέλα μου, γάμο. Ρε πούστη, βλέπετε γιατί χτυπιέμαι ρε εσείς? Δεν τα λέω μόνο εγώ. Δεν είμαι τρελός.
Ούτε ο Weirdo είναι τρελός. Ούτε όλοι οι υπόλοιποι που κάνουν YouTube είμαστε τρελοί. Δεν μπορεί. We are onto something που λένε οι Αμερικανοί. Δεν είμαστε τρελοί. Δεν μπορεί. Εσείς. Περισσότερα φώτα από τη Νέα Υόρκη είχε η έκθεση στο Μπάφαλο. Να ξυπνάμε λίγο. Να φανταστούμε, λέει ο Slim Vikings, μόνο τα σχεδιαγράμματα και τον προγραμματισμό αυτών των διατάξεων. Ξυπνήστε. Πόσα χρόνια θα έπαιρνε. Άλλο σχόλιο. Η Σοφία Παπαδοπούλου. Σαν το θέατρο στο Dresden, λέει. Πάνω στον Τρούλο, στη Δρέσδη. Πάνω στον Τρούλο έχουν το Θεό Διόνυσο από πού και ως πού. Ακριβώς. Γεια σου Γιώργο. Καταλαβαίνετε τι γίνεται εδώ πέρα. Για να συνεχίσουμε με άλλο σχόλιο. Ο Phil B 3040. Παρατηρεί κανείς άλλος ότι τα περισσότερα από τα κτίρια αυτά δεν ταιριάζουν με την αφήγηση του χρονικού πλαισίου και ότι δεν κολλάνε με το λεγόμενο time frame narrative, ότι δηλαδή δεν κολλάνε τα κτίρια αυτά με τον χρόνο που μας λένε ότι χρειάστηκε για να κατασκευαστούν. Πάμε παρακάτω. Ο THEI4HC λέει πολύ λίγα από αυτά που παρουσιάζονται φαίνονται καινούρια. Ο αποχρωματισμός στις περισσότερες επιφάνειες των κοιώνων και των κτηρίων δείχνει ότι έχουν περάσει πολλά χρόνια και ότι δεν είναι καθόλου φρέσκο κατασκευασμένα όλα αυτά. Συνεχίζουμε. Mudflot που λέγαμε και προχθές. Πλημμυρισμένα κτίρια. Ταρταριανή αρχιτεκτονική παντού, λέει ο Φρανκ Λί, με κάποια γλαφυρή ρεβιζιονιστική ιστορία για τις μάζες. Ποιος θα έχτιζε ποτέ μια πόλη με κοσμήματα μέσα σε μια πόλη μόνο για να την κατεδαφίσει βιαστικά? Απάντηση: κανείς. Ποιος μαλάκας άνθρωπος θα έχτιζε μια ολόκληρη πόλη και έντιμα διαμάντι μόνο και μόνο για να την ισοπεδώσει λίγους μήνες μετά? Κανείς. Έτσι. Κανείς. Πάμε στον Άντρε Πίτσεν, ο οποίος λέει πραγματικά τα έχω παίξει. Στο λεπτό 6:21 λέει, στο βίντεο που θα σας δείξω στο μέλλον, κάντε εγγραφή, παρένθεση, να κάνουμε πάλι μια επενθύμηση, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, like και κοινοποίηση αυτήν την εκπομπή. Σας είχα πει ότι θα είναι από τις κορυφαίες που έχουν γίνει ποτέ. Ακούστε. Λοιπόν, στο 6:21 λέει, δείχνει καθαρά τα τούβλα των κοιώνων. Δεν είναι μόνο ένα προσωρινό κτίριο από λινάτσα όπως ψευδώς μας λένε. Δεν υπάρχει χρονοδιάγραμμα σε καμία ιστοσελίδα. Ακούστε λίγο τι λέει. Ο τύπος τώρα κεντάει. Δεν υπάρχει χρονοδιάγραμμα από την έκθεση του Σαν Φραντσίσκο του 1985 σε καμία ιστοσελίδα σχετικά με τον χρόνο κατασκευής ή ακόμα και τον αριθμό των εργαζομένων. Όπα! Τι έχουμε? Τα λέω εγώ. Και συνεχίζει ο Άντρε. Λένε ότι άρχισαν να μαζεύουν χρήματα 3 χρόνια πριν από το άνοιγμα. 3 χρόνια. Είναι αρκετά γελία ιστορία. Το πιο περίεργο στοιχείο στην έκθεση είναι οι ελαφριές τσιμεντένιες κολόνες με ένα άγαλμα στην κορυφή. Επομένως είναι σαφές σημάδι κάποιας φανταχτερής τεχνολογίας. Δεν μπορεί. Τσιμεντένιες κολόνες, αγάλματα στις κορυφές και να είναι μούφα, αφού μου λες ότι είναι από πλαστελίνη, από γύψο.
Από πυλό. Και το τελευταίο, το 1906, λέει ο Άντρε, κατέστρεψαν όλη την πόλη μετά το σεισμό. Με πυρκαγιά. Πώς διάολο κατάφεραν να χτίσουν ολόκληρη την πόλη και πάνω από αυτό και πάνω σε αυτό να φτιάξουν και την έκθεση. Μας λένε ψέματα. Μας λένε ψέματα. Άλλος φίλος, ο Get Alive. Για να σκεφτείτε ότι μερικές από αυτές τις δομές στέκονται παγκοσμίως ακόμα μέχρι σήμερα. Πώς είναι δυνατόν να είναι από πυλό η Νάτσα? Και ρωτάει αυτό που έχω βαλθεί, να μην πω το άλλο το ρήμα, να ρωτάω στον κόσμο. Ελάχιστε, πείτε μου, γιατί δεν χτίζουμε σήμερα έτσι? Γιατί δεν χτίζουμε σήμερα έτσι, όπως τότε? Τι έγινε, βαριόμαστε ξαφνικά? Ξαφνικά δηλαδή τι έγινε? Οι άνθρωποι είπαν ότι αυτό είναι πολύ κουραστικό σαν έργο για μένα. Δεν θέλω να ασχοληθώ ούτε με την γλυπτική, ούτε με τίποτα. Ούτε με την πέτρα. Ούτε με τη δόμηση. Συγγνώμη, τόσα επαγγέλματα πού πήγανε ξαφνικά? Μάρμαρα, γλυπτική, ναοδομία, γιατί έχουμε και ναούς. Πού πήγαν όλα αυτά ξαφνικά? Και πολλά άλλα επαγγέλματα, πολλά άλλα. Μεταλλουργία, φούρνη. Πού πήγαν όλα αυτά τα επαγγέλματα? Τι απέγιναν όλα αυτοί? Αυτό εδώ ίσως να είναι μια προσωρινή κατασκευή. Το περίπτερο της Ινδίας είναι. Αυτό είναι όντως από πλαστελίνη ή πυλό ή λινάτσα ή σκοινιά κάναβης ή μεταλλικές δοκούς 2-3 μέτρων. Όχι τα άλλα τα κτίρια που είναι 40 μέτρα και 30 μέτρα. Μη γαμί. Εντάξει, μη γαμί. Μας δουλεύουν τώρα εδώ πέρα οι κατσαπλιάδες οι Αμερικανοί. Λοιπόν, άλλος φίλος. Φτάσαμε στον κορυφαίο. Ο οποίος έκανε μια παρατήρηση, την οποία θα σας την κάνω βίντεο ίσως και αύριο, ίσως και μεθαύριο, αν βρω χρόνο. Θα σας την κάνω βίντεο. Γιατί λέει: παρατηρήσατε κάτι περίεργο σχετικά με την τοιχοποιία που τραβάει η γόνδολα, που πηγαίνει η γόνδολα? Θα σας το δείξω αύριο αυτό. Προς επίρρωση των όσων λέω. Κάντε εγγραφή, χτυπήστε καμπανάκι και αύριο κάποια στιγμή θα σας δείξω το συγκεκριμένο σημείο. Τι σας έχω πει? Σόλιγγεν. Ποτέ ο θετικός δεν αθετεί την υπόσχεσή του. Αύριο, αν προλάβω, αν όχι μεθαύριο. Εδώ είμαστε. Για να το δούμε αυτό που σας λέω. Με την τοιχοποιία και με τη γόνδολα. Γιατί έχει τόση σημασία? Ακούστε λίγο τι λέει. Καλύπτεται η τοιχοποιία όπου μπροστά φαίνεται μια γόνδολα. Καλύπτεται η τοιχοποιία με 30 χρόνια πλάς ανάπτυξης φυτών. 30 χρόνια πλάς. Ενώ μας λένε ότι τα κτίρια αυτά είναι προσωρινά. Ενώ μας λένε ότι η Καλιφόρνια είχε σεισμό το 906. Ενώ μας λένε ότι η Καλιφόρνια πήρε φωτιά και καταστράφηκε και εσωμεδώθηκε. Κι όμως εδώ έχουμε φυτά σε τόση πλήρη ανάπτυξη μπροστά σε μια φωτογραφία, την οποία αύριο θα σας το δείξω,
Και λέει, επίσης, οι στήλες στις οποίες αναφέρεστε, τώρα αυτό πρέπει λίγο να το δω πιο καλά αύριο σε μεταφρασή, δεν είναι τόρνοι, επειδή δεν έχουν, μάλλον όταν λέει στήλες εννοεί κύονες. Δεν είναι τόρνοι, επειδή έχουν μια πτυχωτή ράβδωση γύρω από την περιφέρεια, οπότε θα απαιτούσαν ένα σταθερό μεταλλικό κέντρο, άρα αυτές οι κολόνες στέκονται ακόμα στο Σαν Φρανσίσκο σήμερα, όπως και η αψίδα που έλεγα πριν. Τάχα μου είναι προσωρινό, αλλά στέκεται μέχρι σήμερα ακόμα όρθιο. Η ιστορία λοιπόν είναι ένα ψέμα, φίλε μου συνέλληνα και αγαπημένη μου συνελληνίδα. Η ιστορία είναι όλη ένα ψέμα. Και καλό είναι να δείτε κι άλλα βίντεο στο κανάλι αυτό για να καταλάβετε ότι είναι όλα μούφα. Όλα. Ειδικά τα βίντεο μου για την Ταρτάρια που είναι ανοιχτά μέχρι και τη Δευτέρα το πρωί. Δείτε τα όλα. Όλα. Για να καταλάβετε ότι μας έχουν πουλήσει τεράστιο παπά. Πάμε σε ένα ακόμα σχόλιο του El Adverde. Λέει, πολλοί άνθρωποι, όπως και ενδεχομένως εδώ στην Ελλάδα, ένα 6% που δεν πιστεύει σε αυτά που λέω, βάσει της σημερινής δημοσκόπησης, ένα 6% λέει ότι δεν πιστεύει ότι η Ταρτάρια έχει κάποια σχέση με τους αρχαίους Έλληνες. Και εγώ σας λέω τώρα, εσείς που έχετε ψηφίσει όχι, βλέπετε καλά μπροστά σας ή χρειάζεστε γυαλιά? Δείτε. Εσείς που έχετε ψηφίσει όχι, ένα 6%. Το 69% ψήφισε ναι. Και το 25% είπε θα δω την εκπομπή του θετικού πρώτα. Μάγκες, το 25%. Εσείς που ήσασταν στο 25%, τώρα που είστε? Είστε ακόμα εκεί, είστε στο είμαι αρνητικός ή είστε στο είμαι θετικός? Λοιπόν, λέει λοιπόν ο Ελατβέρντε, πολλοί άνθρωποι είναι σε πλήρη άρνηση. Συμβαίνει αυτό. Έχω δουλέψει με μπετόν, με ξύλο και με πέτρα. Τα κτίρια που βλέπετε μπροστά σας στη παγκόσμια έκθεση του Σαν Φρανσίσκο του 1915, ακούστε λίγο τι λέει ο άνθρωπος αυτός, είναι πραγματικά κατορθώματα της μηχανικής. Δεν τα λέω εγώ, τα λέει άνθρωπος που λέει ότι έχει δουλέψει με μπετόν, με ξύλο και με πέτρα, που έχει λοιπόν εμπειρία, που είναι μάστορας, εγώ δεν είμαι, αλλά έχω καλό μάτι, έτσι, και λέει ότι αυτά είναι πραγματικά κατορθώματα της μηχανικής. Να χαρώ εγώ το στόμα σου. Λέω στους ανθρώπους πως για να χτίσεις με τέτοιον τρόπο, ακούστε λίγο τώρα τι λέει, χρειάζεσαι ανθρώπους, υγιεινή διατροφή, πολλή πρωτεΐνη, σχολείο και καλό ύπνο. Και λέει κάτι δεν πάει καθόλου καλά εδώ. Something does not add up here. Να διαβάσω λίγο και το σχόλιο στα αγγλικά, γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο. A lot of people are in complete denial. I have worked with concrete, wood, stone. These are truly feats of engineering. Λέει. Feats of engineering. Έτσι. Κατορθώματα της μηχανικής. Τι, τα έκαναν με τα λογάκια? Και με τα καρά. I tell people, in order to build this way, you have to have a healthy diet, schooling, sleep, και κάπου όλα αναφέρει και peanut butter και πρωτεΐνη δηλαδή. Something does not add up here. Κάτι δεν κολλάει καθόλου εδώ. Αυτό ακριβώς που λέω και εγώ. Αυτό ακριβώς που λέω και εγώ τόσο καιρό. Ότι εδώ κάτι δεν κολλάει. Κάτι δεν πάει καθόλου καλά με όλα αυτά. Και το πιο κορυφαίο από όλα αυτά φυσικά
έτσι, σαν απόδειξη, αν θέλετε, δείτε και εδώ πάλι τι ωραίο, είναι ότι στη συνέχεια, αφού τα κατασκεύασαν και μπήκαν σε τόσο πολύ κόπο, τα γκρέμισαν. Τώρα, είμαι σίγουρος ότι πολλοί θέλετε να μάθετε και καίγεστε να το απαντήσουμε αυτό, αλλά δεν θα το απαντήσω σήμερα. Κάντε υπομονή. Είμαι σίγουρος ότι θέλετε να μάθετε το εξής. Από τη στιγμή που ανθρωπίνως δεν ήταν δυνατόν να τα κατασκεύασαν οι Αμερικανοί, ποιος και πώς τα κατασκεύασε? Το γράψω λίγο και στα σχόλια. Ποιος και πώς τα κατασκεύασε? Για απαντήστε μου. Ποιος και πώς και πότε? Και πότε? Για να βάλω και αυτό εδώ. Είμαστε ζωντανά. Να σας δω. Γιατί η εκπομπή, αυτά που είχα να πω, τα είπα. Τώρα λοιπόν να δω εσάς. Ποιος, αν δεν τα έφτιαξαν οι Αμερικάνοι και τα βρήκαν έτοιμα, και θέλω εδώ να πατήσω παύση στις εικόνες. Δείτε εδώ κτίσμα. Δείτε εδώ κτίσμα. Νομίζω αυτό είναι που σώζεται μέχρι και σήμερα. Θέλετε να το κάνω ένα zoom? Δείτε. Ωραία φίλε, πλαστελίνη. Πω πλαστελίνη. Πω πλαστελίνη, χώσε θετικέ. Μισέ τους όλους σήμερα. Πω. Δείτε τα γάλματα που τα έχουν κοτσάρει πάνω στην κορυφή. Δείτε. Πάνω από τους κύονες. Το παλάτι των καλών τεχνών. Αυτό είναι που σώζεται μέχρι σήμερα. Για ποιο λόγο? Γιατί μου λέγανε πολύ θετικέ. Γιατί εκστασιάζεσαι τόσο πολύ? Να μαλάκα, γιατί εκστασιάζομαι τόσο πολύ? Κάνε λίγο του μπέκι τώρα. Χωάπ. Τσιλά είναι. Δες. Αυτά μπορώ να τα δείχνω μέχρι να πεθάνω. Είναι τόσα πολλά σε όλη τη γη, σε όλο τον κόσμο. Καταρχάς δείτε λίγο το ύψος που έχουν οι κύονες. Πόσο ψηλοί είναι οι κύονες. Και από πάνω έχουν βάλει πανέμορφα τα γάλματα να αγκαλιάζουν τις κορυφές. Μάλακα, μόνο εγώ είμαι έτσι πορωμένος με αυτά. Οι αρχαιολόγοι, οι ιστοριοδίφες. Γιατί αυτό το κανάλι δεν έχει έναν γαμημένο αρχαιολόγο? Μπορείτε να μου πείτε εσείς? Γαμώ την τρέλα μου μέσα. Γαμώ το στανιό μου δηλαδή. Κάνω 5 χρόνια YouTube. 5. Τα έχω βάλει με ολόκληρη την Ελλάδα. Με χριστιανούς, με θεολόγους, με καθηγητές πανεπιστημίου, με διδάκτορες, με ιστορικούς. Τους έχω ρημάξει όλους. Ένας πούστης από αυτούς, ένας πούστης δεν είπε ναι ρε πούστη, αυτό το παιδί αξίζει. Θα κάνω μια γαμημένη εγγραφή στο κανάλι του και μια μέρα θα βγω και θα πω ότι αυτός πραγματικά αξίζει. Εντάξει. Ένας πούστης δεν το έκανε. Ένας. Και όχι ότι χρειάζομαι την επιβεβαίωσή τους. Από καλοσύνη και μόνο. Και από φιλοπατρία και μόνο. Ένας.
ένας. Για λοιπόν πείτε μου τώρα εσείς, αγαπητοί μου θετικοί, ποιος, αν όχι οι Αμερικανοί, κατασκεύασε αυτά τα οποία θυμίζουν τόσο πολύ Ελλάδα? Πρέπει να ήταν πολύ φιλέλληνας, αν όχι Αμερικάνος. Γιατί ολόκληρη εκπομπή, μόλις απέκλεισα και έναν κύριο, έναν κάποιον, μην κάνετε, κάποιος έκανε κατά λάθος κατάργηση σχολείου της Γεωργίας. Μην συμβαίνετε σχολές Γεωργίας. Μάλλον πήγατε να διαγράψετε το Αλνού, αλλά τον πρόλαβα. Μη στεναχωρίες, Αντώνη. Λοιπόν, τον έκανα εγώ διαγραφή τον κύριο αυτόνα που μας ενοχλούσε. Τι γίνεται? Είμαι εδώ και 10 λεπτά. Έχω ολοκληρώσει την εκπομπή. 10 λεπτά. Ντίνα Μάνου. Μα φυσικά Ελλήνων έργα είναι. Ποιος λαός ταξίδεψε σε όλη τη γη? Δεν θέλει και πολλή σκέψη. Περιμένω εδώ και 10 λεπτά, Ντίνα, που έχω ολοκληρώσει αυτήν την τεράστια ανάλυση αυτού του βίντεο, να μου γράψει κάποιος ποιος πιστεύετε ότι μπορεί να έχτιζε ποτέ τέτοια έργα, μιας και αποδείξαμε ότι οι Αμερικάνοι ήταν ψεύτες, δεν κατασκεύασαν ποτέ αυτά τα κτίρια, ούτε για προσωρινό λόγο, ούτε με λινάτσες. Λινάτσες είναι μόνοι τους, ούτε με πυλό, ούτε με κάποιο άλλο ευτελές υλικό. Θεόδωρος, Palace of Fine Arts, Σαν Φρανσίσκο. Ακριβώς, το παλάτι των καλών τεχνών στο Σαν Φρανσίσκο. Από ολόκληρους, βασικά από ολόκληρη την έκθεση, αυτό έμεινε. Το πιστεύετε? Επαναλαμβάνω ότι από ολόκληρη την έκθεση έμεινε αυτό το πράγμα. Εντάξει. Τώρα αυτό κάποιοι μπορεί να το θεωρούν τυχαίο. Εγώ όχι. Εγώ όχι. Και είδατε τι έκανα. Γιατί μερικοί στο παρελθόν με έχουν πει, Γιάννη, είσαι άδικος, Γιάννη, δεν μας δίνεις χρόνο να μιλήσουμε. Ορίστε, είμαι εδώ και 15 λεπτά σε αυτό το σημείο. Και περιμένω να δω ποιος είδε σήμερα το βίντεο ολόκληρο και μπορεί να γράψει κάτι. Να αναιρέσει αυτά που λέω. Κανείς. Κανείς. Κανείς όμως. Και αυτό που με εντυπωσιάζει ακόμα πιο πολύ, ξέρετε, είναι το γεγονός ότι αυτό το κύμα αφύπνισης υπάρχει και στην Αμερική. Το έχουν καταλάβει και οι Αμερικάνοι. Ότι όντως κάτι έγινε. Όντως κάτι έγινε. Γι' αυτό λοιπόν από την αρχή που επέμενα και έλεγα ότι όλα αυτά δεν μπορεί να είναι τυχαία, που βγαίνουν πολλοί YouTubers, TikTokers, σοβαροί TikTokers, έτσι, όχι ό,τι να είναι. Άμα θέλετε να σας δείξω κι εγώ ό,τι να είναι, αύριο κιόλας σας κάνω ένα βίντεο μπαμ. Γι' αυτό λοιπόν έλεγα ότι υπάρχουν πάρα πολλοί σοβαροί TikTokers και YouTubers, οι οποίοι είχαν εγείρει ακριβώς τα ίδια ερωτήματα με μένα. Πώς είναι δυνατόν όλη η Ευρώπη, όλη η Ρωσία, η Καυκάσια περιοχή της Ρωσίας,
και οι χώρες του Καυκάσου και η Αμερική και πολλές χώρες της Νότιας Αμερικής να έχουν τέτοια οικοδομήματα τη στιγμή που μας λένε ότι μέχρι το 1800 φεύγα, Πορτογαλία μάλιστα 1821, υπήρχε η Ιερά Εξέταση και το Index Librorum Prohibitorum, ο κατάλογος των απαγορευμένων βιβλίων, και ότι απαγορεύονταν όλες οι τέχνες. Αν δεν έχετε καταλάβει που το πηγαίνω, θα σας το κάνω ακόμα πιο λιανά, γιατί διαβάζω, να ξέρετε, τα σχόλια σας τώρα. Λοιπόν, και καταλαβαίνω ότι είστε σε σύγχυση. Πρώτον, οι σημερινοί Έλληνες δεν μπορούν να τα φτιάξουν αυτά. Δεν πάνε να έχουν ίδιο DNA με τους αρχαίους Έλληνες. Ολόιδιο DNA. Οι σημερινοί Έλληνες συνειδησιακά, δείτε λίγο τι σας λέω, συνειδησιακά δεν είναι Έλληνες. Μπορεί να έχεις 110.000% γνήσιο ελληνικό γονίδιο και DNA. Εδώ συνειδησιακά ο Έλληνας δεν υπάρχει. Συνειδησιακά είμαστε Ισραηλινοί και εγκεφαλικά είμαστε νεκροί. Συνειδησιακά είμαστε Ισραηλινοί και εγκεφαλικά είμαστε νεκροί. Δυστυχώς ισχύει αυτό για τους περισσότερους Έλληνες εκεί έξω. Ευτυχώς θέλω να πω ότι δεν ισχύει για σας που έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι αυτό και με βλέπετε εδώ και πόση ώρα να μιλάω. 1 ώρα και 40 λεπτά. 1 ώρα και 40 λεπτά. Που σημαίνει ότι ο νους σας είναι εδώ. Θέλετε να μάθετε την αλήθεια. Και αυτό με τιμάει και εμένα πάρα πολύ και εσάς πάρα πολύ και δείχνει ότι ο κόσμος που είναι τώρα μέσα, οι 380 κάτι, έτσι, και αντί να βγείτε έξω, μπουζούκια, να γλεντήσετε σε μπαράκια σε αυτά, είστε εδώ και τιμάτε την Ελλάδα, τους προγόνους σας, μπορεί και μερικοί να βλέπετε από την Αμερική, Αυστραλία, Καναδά, απ' αλλού, Γερμανία, Ευρώπη, σημαίνει ότι υπάρχει ελπίδα. Υπάρχει. Σημαίνει ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ακόμα και αυτά που συζητάμε τώρα, εύχομαι, ακόμα και σαν μύθι να τα περάσετε στα παιδιά σας. Ναι, υπήρχε ένας άνθρωπος ο θετικός που έλεγε ότι οι Έλληνες είχαν πάει στην Αμερική. Ότι τα κτίσματα της Αμερικής δεν ήταν αμερικάνικα, αποδεδειγμένα, αλλά από άλλο λαό. Έναν λαό ο οποίος ή ήταν οι Έλληνες ή είχε εκθιάσει τους Έλληνες. Και επαναλαμβάνω ότι για να μάθουμε την αλήθεια πρέπει να είμαστε πάρα πολύ σοβαροί. Μην κοιτάζετε που μερικές φορές εγώ κάνω χαβαλέ. Όταν κλείνει η εκπομπή και αφήνω εγώ το θεατρικό μου, γιατί έχω και θεατρικό για να μπορεί ο κόσμος να διασκεδάζει αυτό που βλέπει, να χαίρεται. Επειδή μιλάω πίσω από μία οθόνη και δεν με βλέπετε και δεν μπορούμε να κάνουμε διάλογο, βάζω εγώ μέσα και το στοιχείο το διασκεδαστικό, το χιουμοριστικό πολλές φορές, για να μην βαριέστε. Ούτε επειδή είμαι διαταραγμένος, όπως είναι η Αμερική, ούτε επειδή έχω δέπη, ούτε τίποτα. Εντάξει, για σας το κάνω, για να μπορεί το κοινό να μένει. Γι' αυτό και βάζω και τόσο πολύ συναίσθημα στις εκπομπές μου. Εντάξει. Έλεγα λοιπόν ότι μακάρι αυτά που μεταφέρουμε εδώ πέρα να μπορέσετε κι εσείς να τα κοινοποιήσετε με το βελάκι που υπάρχει ακριβώς κάτω από το βίντεο, να κάνετε like. Και αυτό που με στεναχωρεί πάρα πολύ και το ξέρω πάρα πολύ καλά, καλησπέρα στην Ολλανδία, είναι
ότι υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που με παρακολουθούν και δεν έχουν, θέλουν να κάνουν like και δεν έχουν λογαριασμό στο YouTube. Απίστευτο. Λοιπόν, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Εμένα μου αρκεί και μόνο που με βλέπετε. Να το ξέρετε αυτό. Συγκλονιστικές οι αποκαλύψεις σήμερα. Εντάξει. Έχω μείνει άναυδος. Μπορώ να πω ότι αυτή η εκπομπή άξιζε πάρα πολύ. Πάντα συγκινούμε μετά από τις εκπομπές που το βλέπετε, έτσι. Και νομίζω ότι κάναμε πολύ καλή δουλειά. Στις επόμενες εκπομπές θα είμαι πιο σύντομος και θα καλύψουμε τις επόμενες, τις άλλες εκθέσεις που είχαν γίνει στο Σαν Λουίς, στο Σικάγο, στο Μπάφαλο, και θα δείτε ότι και εκεί έχουν πειράξει την ιστορία και την έχουν αλλοιώσει. Και εκεί υπάρχουν κτίρια τα οποία λες, ρε φίλε, ποιος μπορεί να τα φτιάξει αυτά? Έτσι. Είναι λες και τα έχει φτιάξει 3D printer. Και στην Ινδία συμβαίνει το ίδιο, κτυπωτής 3D. Με τρομερή λεπτομέρεια. Δεν μπορεί να τα συλλάβει αυτά ο νους. Ποιος μπορεί να χτίσει κάτι τέτοιο τόσο μεγαλειώδες μηχανικά? Και ξέρετε, έτσι, οι ίδιοι οι μηχανικοί δεν τολμάνε να μιλήσουν για όλα αυτά. Έχω κάνει με μερικούς κάποια κουβεντούλα και λένε αυτά είναι από άλλους, δεν είναι από μας. Εμείς αυτά δεν μπορούμε να τα κάνουμε. Γι' αυτό και σήμερα στην Ιταλία κανείς δεν κατασκευάζει τίποτα, ούτε στη Ρώμη ούτε στο Βατικανό. Ελάτε μαλάκες Ιταλοί, τραβάτε από εδώ, τα βρήκατε όλα έτοιμα? Λοιπόν, όλα τα βρήκαν έτοιμα, όλα. Ωραία. Συνεχίστε να βλέπετε τα βίντεο μου για την αρτάρια. Είναι ανοιχτά, επαναλαμβάνω, μέχρι τη Δευτέρα τα ξημερώματα. Πριν κλείσει η εκπομπή θα βγουν προτινόμενες από πάνω και από δεξιά διάφορες playlist και ίσως και κάποιο βίντεο. Οπότε αν θέλετε μπορείτε να συνεχίσετε με αυτά εσείς. Εύχομαι η εκπομπή να σας άρεσε. Νομίζω ότι αποκαλύψαμε ακόμα ένα πάρα πολύ μεγάλο ψέμα. Ίσως το μεγαλύτερο που έχει υποθεί ποτέ στην ιστορία, και νιώθω πάρα πολύ περήφανος γι' αυτό. Το ότι όλος ο πλανήτης κάποτε ήταν Ελλάδα. Όταν λέω όλος εννοώ Αμερική, Ευρώπη και σημερινή γεωγραφική περιοχή της Ρωσίας και Αυστραλία. Τα βλέπουμε. Και εκεί υπάρχουν. Σας έχω εκπλήξει στο μέλλον. Και στον Καναδά. Λοιπόν, οπότε γραφούλα στο κανάλι. Συνεχίζουμε, εμείς κοινοποιούμε κανονικά στον κόσμο που δείχνει ενδιαφέρον. Ξέρω ότι επειδή αυτοί που είναι αρχαιολόγοι και ιστορικοί δεν μπορούν να κάνουν αυτό που κάνω, δεν πρόκειται ποτέ να βγούνε και να γράψουν ένα καλό σχόλιο και να πούνε μπράβο παλικάρι μου. Το ξέρω αυτό. Από εγωισμό και μόνο. Ξέρω και οι Έλληνες και τι είναι. Μπορεί κάποιος που είναι πολύ καλός από το εξωτερικό να μου στείλει που και που κάνα email ή τίποτα στο Facebook. Με εντυπωσιάζει ότι στα σχόλια με υποτιμάνε. Με εντυπωσιάζετε όμως και εσείς θετικοί μου που με ακολουθείτε τόσο πιστά όλα αυτά τα χρόνια, που με έχετε στηρίξει απίστευτα. Να επαναλάβω ότι όσοι θέλουν να γίνουν μέλη να με στηρίξουν και να δουν και τα υπόλοιπα τα βίντεο που είναι μόνο για τα μέλη, μπορούν να επιλέξουν όποιον βαθμό θέλουν. Και από εκεί και πέρα πρέπει να πάω να ξεκουραστώ. Πρέπει. Και σιγά σιγά να αρχίσουμε να ετοιμάζουμε τις επόμενες εκπομπές. Θα βγάλουμε και άλλα στη φορά. Δεν τελειώσαμε ακόμα. Να μου είστε όλοι καλά θετικοί μου. Να περνάτε όμορφα. Να προσέχετε. Να διασκεδάζετε.
εκτός από το να βλέπετε το κανάλι, να διαβάζετε, να βρίσκετε χρόνο για τον εαυτό σας, να αγαπάτε και να αγαπιέστε, να βγαίνετε έξω στον καθαρό αέρα, να βγαίνετε έξω στη φύση, να παίρνετε παραδείγματα από τους προγόνους μας και να προσπαθείτε να διάγετε όσο το δυνατόν ευζήν, κοντά στο ευζήν. Κάπως έτσι ολοκληρώνεται η σημερινή τεράστια εκπομπή για το τεράστιο επίσης ψέμα που μας είχαν ταΐσει τα προηγούμενα χρόνια. Γιατί τα βρήκαμε, δεν τα χτίσαμε. Να είστε όλοι καλά.